Λοιπόν, σήμερα παιδιά θα κάνουμε ένα τρομερό parkour στο Craft World. Σε ένα καινούριο παιχνίδι που είναι σαν το Minecraft ακριβώς. Αλλά εγώ δεν κατέβασα Minecraft γιατί δεν έχω χώρο και χρειάστηκε μόνο για το Roblox να σβήσω. Και πραγματικά μου άρεσε το Roblox. Σήμερα μου αρέσει, αλλά δεν ήταν όσο ωραίο είναι και το Minecraft. Λοιπόν, πατάμε δημιουργική. Και τώρα πάμε να θα σταματήσω λίγο το βίντεο, θα το πατήσω pause για να φτιάξω λίγο το parkour, εντάξει, συμφωνεί. Λοιπόν, γεια σας, μόλις φορτώσει ο κόσμος θα σας... Όχι. Λοιπόν, το κλείνω σε 3, 2, 1 και με ξαναβλέπετε σε 5, 4, 3, 2, 1. Και παιδιά, έφτιαξα τώρα το parkour και είναι μισό λεπτό. Λακκία μου. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ωραία. Κάτσε να βάλω σκάλες. Σκαλίτσες. Οι σκάλες μάτες. Και πρέπει να άμα βγει το κακό το πράγμα. Εγώ θυμάμαι είχα βάλει σκάλες. Θα βάλω αυτό πέρα γιατί τι. Ωραία. Τώρα πάμε ξανά. Βάλ. Και το ξεχάζω μετά. Εντάξει, σταματάω. Όχι, όχι. Δεν το jump. Εντάξει, δεν πειράζει. Are you serious? Επιτέλους. Με παρακαλώ. Παιδιά, λοιπόν, ποιος? Ωραία. Τώρα πάμε. Ξέχασα ότι είναι λίγο εδώ πέρα δύσκολο κομμάτι. Λοιπόν,
Θα τα καταφέρει. Όχι. Ξέχασα. Τώρα πολύ καλά. Έλα. Όχι. Water bucket kids. Τώρα πρέπει να το πάω ξανά από την αρχή. Συγγνώμη, δεν μπορούσα να βάλω ένα small point γιατί θα μου αφήνει αυτή η διαφήμιση από πάνω, τη βλέπετε, σταστική διαφήμιση. Ρε! Τώρα βρήκε ρε παιδιά, τώρα βρήκε να τη βγάλει τη διαφήμιση. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Δεν τσίταρα, γιατί άμα είχα τσιτάρει θα ήμουν σε creative. Ελπίζω να έχετε μια καλή μέρα, αφήστε ένα like και μια εγγραφή όποιοι βλέπετε και να είστε καλά. Από μένα αυτά, γεια σας.